Καλώς ήρθατε στο πρώτο Lightbot Lesson. Είμαι ο Νίκος Σίμος και σήμερα θα μιλήσουμε για την ασφαλή απομακρυσμένη πρόσβαση. Έρευνες έδειξαν ότι το 30% των εργαζομένων έχει εργαστεί ή εργάζεται remotely και μάλιστα περισσότεροι από τους μισούς εργάζονται σχεδόν αποκλειστικά remotely. Αυτά όμως στην Αμερική. Στην Ελλάδα, με την έλευση του κορονοϊού, τα πράγματα άλλαξαν ραγδαία και η ανάγκη για τηλεεργασία και ασφαλή απομακρυσμένη πρόσβαση έγινε έντονη, αφήνοντας ουσιαστικά τις ελληνικές επιχειρήσεις απροετοίμαστες. Τη λύση στο πρόβλημα αυτό έρχεται να δώσει το Big IP APM, Access Policy Manager. Και όπως προδίδει και το όνομά του, πρόκειται για ένα σύστημα το οποίο εφαρμόζει πολιτικές στο access, στην πρόσβαση. Από τη μια μεριά λοιπόν έχουμε users. Είτε πρόκειται για υπαλλήλους, είτε για πελάτες, είτε για συνεργάτες, οι οποίοι θέλουν να συνδεθούν με mobile devices, ενδεχομένως φορητούς υπολογιστές, σταθερούς υπολογιστές, και από την άλλη μεριά έχουμε τις εταιρικές εφαρμογές. Ένας database server, ένα web application, ένα legacy application, ένας file server. Ενδιάμεσα υπάρχει το επικίνδυνο ίντερνετ και συνήθως οι εταιρείες προστατεύονται με ένα firewall. Το Big IP APM συνήθως εγκαθίσταται σε μία DMZ και επικοινωνεί με ένα user repository για να πιστοποιήσει τους χρήστες. Το user repository μπορεί να είναι ένα LDAP, ένα Active Directory, Azure AD, Radius, Tacax και οποιοδήποτε user repository μπορεί να αποθηκεύσει και να πιστοποιήσει χρήστες. Ο χρήστης λοιπόν θα συνδεθεί σε μία σελίδα στο APM και θα δώσει τα credentials. Θα πιστοποιηθεί απέναντι στο user repository και θα αποκτήσει την πρόσβαση. Πριν όμως αποκτήσει την πρόσβαση, θα γίνουν κάποιοι έλεγχοι πάνω στις συσκευές του χρήστη για να πιστοποιηθεί αν αυτές μπορούν και είναι ασφαλές να συνδεθούν στις εταιρικές εφαρμογές. Για παράδειγμα, αν υπάρχει antivirus και είναι ενημερωμένο, αν υπάρχει personal firewall και τρέχει, ακόμα και αν υπάρχουν agents που επιβάλλει η πολιτική της εταιρείας, για παράδειγμα DLP agent. Άρα λοιπόν το APM είναι ένα σύστημα το οποίο θα προσφέρει single sign-on, multi-factor authentication, federation. Γιατί όμως federation? Διότι εκτός από τις on-premise εταιρικές εφαρμογές, υπάρχουν και εταιρικές εφαρμογές στο cloud. Για παράδειγμα, Office 365, ίσως Webex, ίσως Salesforce. Άρα λοιπόν, από το σύστημα Big IP APM θα ελέγξουμε και την πρόσβαση σε αυτές τις εταιρικές εφαρμογές. Τι είδους όμως είναι αυτές οι προσβάσεις? Καταρχήν, Layer 3 Tunnel, δηλαδή ένα VPN που θα δώσει πρόσβαση σε ολόκληρο ή σε μέρος του δικτύου. Κατά δεύτερο λόγο, μπορούν να υπάρξουν τα Application Tunnels, που είναι ένα tunnel σε συγκεκριμένη εφαρμογή. Άρα λοιπόν, ο χρήστης Α μπορεί να συνδεθεί μόνο στο database server. Ο χρήστης Β μπορεί να δει μόνο ένα συγκεκριμένο file share. Ο χρήστης 3 μπορεί να δει μόνο ένα συγκεκριμένο legacy application. Ειδικά για τις web εφαρμογές υπάρχει το Portal Access. Το Portal Access έρχεται να κάνει present εσωτερικές web εφαρμογές, για παράδειγμα ένα εσωτερικό portal, ένα πρόγραμμα HR, προς τους χρήστες, χωρίς να χρειαστεί να δημιουργηθεί ένα tunnel και να έχει πρόσβαση ο χρήστης στο υπόλοιπο μέρος του δικτύου. Δημιουργείται ένα μοναδικό URL, αφού έχει γίνει το session και η πιστοποίηση του χρήστη, και αν ο χρήστης κρατήσει στα favorites αυτό το συγκεκριμένο URL για μετέπειτα χρήση και προσπαθήσει να το χρησιμοποιήσει, θα γίνει αυτόματα redirect στη login σελίδα του Big IP APM, διότι δεν υπάρχει established session. Τέλος, το Big IP APM μπορεί να κάνει present VDIs. Είτε πρόκειται για VMware VDI, Citrix VDI, ακόμα και remote desktop. Κατά τη διάρκεια του login έχουμε τη δυνατότητα να διαβάσουμε και να ελέγξουμε attributes του χρήστη που βρίσκονται στον LDAP
ή στον Active Directory. Για παράδειγμα, μπορούμε να διαβάσουμε τα group στα οποία ανήκει ο χρήστης και με βάση αυτά τα στοιχεία να δώσουμε την ανάλογη πρόσβαση. Ως αποτέλεσμα αυτού, έχει να μπορούμε να δημιουργούμε ένα δυναμικό portal το οποίο κάνει present στο χρήστη μόνο αυτές τις εφαρμογές για τις οποίες έχει πρόσβαση και η οποία πρόσβαση έχει προκύψει από στοιχεία που έχουμε διαβάσει στον Active Directory. Για παράδειγμα, ένα attribute του Active Directory μπορεί να είναι το PC name του χρήστη, οπότε ο χρήστης την ώρα που θα κάνει login θα γίνει match το όνομά του, το username του με το PC name και θα του δοθεί πρόσβαση RDP μόνο προς το συγκεκριμένο PC και πουθενά αλλού στο δίκτυο. Με αυτόν τον τρόπο, ο administrator έχει μια κεντρική, συνολική πολιτική ασφάλειας και πρόσβασης προς όλες τις εταιρικές εφαρμογές, είτε βρίσκονται on-premise είτε βρίσκονται στο cloud, εφαρμόζοντας ουσιαστικά τις πολιτικές της εταιρείας. Πρακτικά, η παραμετροποίηση του συστήματος βασίζεται πάνω σε workflows. Άρα, υπάρχει το πρώτο κουτάκι του flow το οποίο λέει login και γίνεται η πιστοποίηση. Το δεύτερο κομμάτι λοιπόν είναι, ας πούμε, το AD Authentication. Το τρίτο κομμάτι του flow μπορεί να είναι ένα AD Query το οποίο θα διαβάσει τα attributes που αναφέραμε προηγουμένως. Το τέταρτο κομμάτι μπορεί να είναι τα pre-logon checks. Και τέλος, το Dynamic Portal που θα κάνει present ουσιαστικά στον χρήστη τις εφαρμογές για τις οποίες έχει πρόσβαση. Σε ό,τι αφορά τις cloud εφαρμογές, υπάρχει η δυνατότητα SAML και OpenID Connect, όπου πρακτικά ο χρήστης, αφού πιστοποιηθεί στο BigIP APM, λειτουργεί το BigIP σαν Identity Provider, δημιουργεί τα κατάλληλα tokens αν μιλάμε για OpenID Connect ή τα assertions αν μιλάμε για SAML, γίνονται αυτά present στα applications, στα cloud applications και ο χρήστης έχει πρόσβαση μόνο εφόσον του έχει επιτραπεί από την κεντρική εταιρική πολιτική. Το κομμάτι της παραμετροποίησης του SAML και του OpenID Connect όμως θα το δούμε σε κάποιο επόμενο Lightboard lesson. Μέχρι τότε μείνετε συντονισμένοι.